Μια τροφή που παράγεται στην Ελλάδα είναι πάρα πολύ οικονομική, εξαιρετικά θρεπτική και δεν την τρώμε αρκετά, είναι τα μύδια. Στο σημερινό βίντεο θέλω να σας πείσω να βάλετε τα μύδια στη διατροφή σας ακόμα και σε εβδομαδιαία βάση. Πάμε να δούμε γιατί. Όπως πάντα θα ξεκινήσω από το πιο σημαντικό. Τα μύδια είναι μια πολύ οικονομική τροφή. Τα κατεψυγμένα μύδια κοστίζουν από 7 μέχρι 10 ευρώ το κιλό, που θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ καλή τιμή. Ένα κιλό μύδια μπορούν να ταΐσουν 4 άτομα που θα φάνε κυρίως μύδια, άρα το κόστος στο γεύμα είναι 2 με 3 ευρώ ανά άτομο για τα μύδια. Θεωρώ λοιπόν ότι τα μύδια είναι μια πολύ οικονομική τροφή, ειδικά αν συνυπολογίσουμε ότι είναι και εξαιρετικά θρεπτική. Τα μύδια περιέχουν 172 θερμίδες ανά 100 γραμμάρια, που σημαίνει ότι αν φάτε ένα πιάτο που περιέχει 250 γραμμάρια μύδια, θα πάρετε περίπου 400 θερμίδες. Μαζί με λίγα λαχανικά βραστά και λίγο λάδι, είναι πολύ εύκολο να φτιάξετε ένα πάρα πολύ υγιεινό γεύμα με 500 έως 600 θερμίδες, αναλόγως το λάδι που θα βάλετε. Καλύτερα να συνοδεύσετε τα μύδια με λαχανικά, γιατί τα μύδια δεν έχουν καθόλου φυτικές ίνες και είναι σημαντικό κάθε γεύμα μας να περιέχει πολλές φυτικές ίνες. Άρα το καλύτερο που έχετε να κάνετε είναι να συνοδεύσετε τα μύδια με μια τροφή πλούσια σε φυτικές ίνες. Τα μύδια έχουν επίσης πάρα πολλές πρωτεΐνες. Μόλις 100 γραμμάρια μύδια έχουν 24 γραμμάρια πρωτεΐνες, που σημαίνει ότι ένα γεύμα με 250 γραμμάρια μύδια έχει πάνω από 60 γραμμάρια πρωτεΐνες. Ποσότητα που θεωρώ ότι είναι τεράστια. Προφανώς μπορείτε να φάτε και μικρότερη ποσότητα από μύδια. Επειδή όμως εμένα μου αρέσουν πολύ, υπολογίζω μια γερή ποσότητα. Τα μύδια περιέχουν επίσης αξιόλογη ποσότητα ασβεστίου, μαγνησίου, σιδήρου και άλλων μετάλλων και ιχνοστοιχείων. Το σημαντικότερο όμως θρεπτικό στοιχείο που υπάρχει στα μύδια και είναι δύσκολο να βρεθεί σε άλλες τροφές είναι τα ω3. Μια μεγάλη μερίδα μύδια περιέχει σχεδόν 1 γραμμάριο ω3 λιπαρών οξέων, ποσότητα που αντιστοιχεί σε 3 απλές κάψουλες ω3 του εμπορίου. Τα ω3 που υπάρχουν στα μύδια είναι αυτά που είναι μακράς αλυσίδας, δηλαδή EPA και DHA, που είναι αυτά που έχουμε περισσότερο ανάγκη. Αυτό είναι ένα από τα σημαντικότερα θετικά που έχουν τα μύδια και αξίζει να υπάρχουν στο τραπέζι σε εβδομαδιαία βάση. Όταν μιλάω στο ιατρείο με άτομα που μου εμπιστεύονται την υγεία τους και τη διατροφή τους, συχνά βλέπω ότι διστάζουν να προσθέσουν τα μύδια στη διατροφή τους, αναφέροντάς μου προβληματισμούς σε σχέση με την ασφάλεια. Όλοι έχουν ακούσει κάποιον ή έχουν διαβάσει κάτι που αναφέρει ότι κάποιος είχε πάθει δηλητηρίαση μετά από κατανάλωση τροφές που περιείχε μύδια. Αυτό μπορεί να συμβεί αν κάποιος μαζέψει τα μύδια μόνος του, χωρίς να γνωρίζει. Αλλά είναι σχεδόν απίθανο να συμβεί με τα μύδια που θα βρείτε στο ιχθυοπωλείο ή το σούπερ μάρκετ της γειτονιάς σας. Τα μύδια είναι εξίσου ασφαλή με οτιδήποτε άλλο τρώτε καθημερινά. Άλλος φόβος που μου αναφέρουν πολλοί άνθρωποι είναι η περιεκτικότητα που έχουν τα μύδια σε υδράργυρο. Είναι αλήθεια ότι τόσο τα μύδια όσο και όλα τα ψάρια έχουν υδράργυρο και άλλες τοξίνες, αλλά τα επίπεδα είναι αντίστοιχα ανάμεσα στα ψάρια και τα μύδια. Αν τρώτε ψάρια και τα θεωρείτε ασφαλή, τότε πρέπει να γνωρίζετε ότι και τα μύδια είναι εξίσου ασφαλή. Τέλος, το τρίτο θέμα που θίγεται σχετικά με την ασφάλεια των πιάτων που περιέχουν μύδια είναι οι αλλεργίες. Πολλοί μου αναφέρουν αλλεργίες στα οστρακοειδή, αλλά στη συντριπτική πλειοψηφία των περιπτώσεων αναφέρονται σε αλλεργίες στις γαρίδες και όχι στα μύδια. Σε κάθε περίπτωση, αν κάποιος έχει αλλεργία στα μύδια, δεν πρέπει να καταναλώνει μύδια. Στο ιατρείο μου, που μου έχουν εμπιστευτεί την υγεία τους χιλιάδες άτομα, έχω ακούσει πάρα πολύ σπάνια ότι κάποιος έχει αλλεργία στα μύδια. Τέλος, στην Ελλάδα παράγουμε πολλά μύδια και αυτό είναι κάτι που αξίζει να το εκμεταλλευτούμε. Η Ελλάδα, επειδή έχει μεγάλη ακτογραμμή, είναι ιδανική για ιχθυοκαλλιέργειες. Μύδια παράγονται σχεδόν σε όλη την Ελλάδα, αν και οι μεγαλύτερες παραγωγικές μονάδες είναι στο Θερμαϊκό και το Σαρωνικό κόλπο. Σε αυτές τις περιοχές οι συνθήκες είναι ιδανικές για παραγωγή. Τα μύδια που παράγονται στην Ελλάδα υπόκειται σε πολύ αυστηρούς ελέγχους παραγωγής και τόσο το νερό όσο και τα ίδια τα μύδια ελέγχονται συνέχεια για τοξίνες και άλλα χημικά που μπορεί να επηρεάσουν την υγεία μας. Επίσης, η μέθοδος καλλιέργειας στην Ελλάδα εξασφαλίζει την ελάχιστη επίδραση στο περιβάλλον.
Στην παγκόσμια αγορά, τα ελληνικά μύδια θεωρούνται πολύ υψηλής ποιότητας τροφή που παρέχει σιγουριά και αίσθηση ασφάλειας στους καταναλωτές. Μην τα στέλνουμε όλα έξω. Πρέπει να τρώμε περισσότερο. Αν φτάσατε μέχρι εδώ, είμαι σίγουρος ότι το βίντεο που εμφανίζεται αυτή τη στιγμή στα δεξιά μου και λέω ποιες τροφές έχουν πολλά από τα πολύ θρεπτικά ω3 θα σας ενδιαφέρει. Πατήστε το κουμπί για να δείτε το βίντεο. Θυμίζω επίσης ότι πατώντας το κουμπί μου αρέσει και κοινοποιώντας το βίντεο με βοηθάτε πολύ. Σας ευχαριστώ πολύ.